Ας συζητήσουμε λοιπόν τις βασικές θεμελιώδεις έννοιες της κλασικής μηχανικής, λίγο πιο αναλυτικά. Ας ξεκινήσουμε με την θέση. Καταλαβαίνουμε ότι μπορούμε να ορίσουμε την θέση ενός σώματος, την θέση ενός οποιαδήποτε σημείου στο χώρο, εάν πρώτα ορίσουμε κάπου την αρχή του χώρου. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι ορίζουμε ένα σημείο σαν την αρχή του χώρου και στο σημείο αυτό μπορούμε να εφαρμόσουμε ένα σύστημα συντεταγμένων. Στον τρισδιάστατο χώρο το πιο προφανές και διαδεδομένο σύστημα αξώνων είναι το καρτεσιανό, χ, ψ, ζ, τρεις κάθετοι άξονες. Και από τη στιγμή που έχουμε την αρχή και τους άξονες μπορούμε οποιοδήποτε σημείο στο χώρο, ένα σημείο π, να ορίσουμε τη θέση του σε σχέση με την αρχή των αξώνων μου όμικρον και το κάνουμε αυτό με τη βοήθεια του λεγόμενου διανύσματος θέσης που συμβολίζω με το διάνυσμα R. Το διάνυσμα θέσης, καθότι η διανυσματική ποσότητα χαρακτηρίζεται από το μέτρο, το οποίο μου λέει πόσο μακριά είναι το σημείο π από την αρχή των αξώνων μου, την αρχή του χώρου, και την κατεύθυνση του σημείου π. Από τη στιγμή που έχω ορίσει λοιπόν το καρτεσιανό μου σύστημα, μπορώ να περιγράψω, να ποσοτικοποιήσω το διάνυσμα R, το διάνυσμα θέσης, και να το αναλύσω στις συνιστώσεις του κατά μήκος των τριών αξώνων, των τριών καρτεσιανών αξώνων. Για να το κάνω αυτό, ορίζω μοναδιαία διανύσματα I, J, J και K κατά μήκος των τριών αξώνων, των τριών καρτεσιανών αξώνων, και μπορώ πλέον να ορίσω το διάνυσμα θέσης σαν το άθροισμα της συνιστώσας κατά μήκος του χ άξονα, δηλαδή I μοναδιαίο, κατά μήκος του ψ άξονα, ψ J μοναδιαίο στη διεύθυνση του J και Z στη διεύθυνση του K. Ένας άλλος τρόπος που μπορώ να γράψω το διάνυσμα θέσης R είναι σε μορφή παρένθεσης, με τις τρεις συνιστώσεις σε μια παρένθεση. Η θέση, η απόσταση μάλλον του σημείου π δίνεται από το μέτρο του διανύσματος R. Το μέτρο συμβολίζω έτσι, και η απόσταση έχει μονάδες στο διεθνές σύστημα το μέτρο. Η μονάδα της απόστασης είναι το γνωστό μας μέτρο. Έχω λοιπόν ορίσει τη θέση ενός σημείου από τη στιγμή που έχω ορίσει ένα σύστημα συντεταγμένων και την αρχή του χώρου. Αντίστοιχα μπορώ να ορίσω την αρχή του χρόνου σε κάποιο σημείο. Το χρόνο τον συμβολίζω στην κλασική μηχανική με το σύμβολο T, στα αγγλικά time, και έχει μονάδες στο διεθνές σύστημα. Οι μονάδες του χρόνου είναι το γνωστό μας second. Η μονάδα του χρόνου είναι το second. Από τη στιγμή λοιπόν που έχω ορίσει το χώρο, τη θέση και το χρόνο, μπορώ πλέον να εξάγω νέες ποσότητες που θα μου χρειαστούν για την περιγραφή της κίνησης των σωμάτων, όπως ας πούμε το ρυθμό μεταβολής της θέσης του σώματος. Ο ρυθμός μεταβολής της θέσης, ο οποίος βέβαια δίνεται από την παράγωγο, την χρονική παράγωγο του διανύσματος θέσης, τον
αυτή την ποσότητα την ονομάζω ταχύτητα και τη συμβολίζω με το διάνυσμα V. Είναι επίσης μια διανυσματική ποσότητα. V για velocity στα αγγλικά. Μπορώ επίσης, αφού πρόκειται για διάνυσμα, προς τα που κινείται το σώμα, έχει κατεύθυνση δηλαδή και μέτρο, πόσο γρήγορα και σε ποια κατεύθυνση, μπορώ να το αναλύσω, το διάνυσμα της ταχύτητας, με τον ίδιο τρόπο στις καρτεσιανές του συντεταγμένες, δηλαδή αυτή κατά μήκος του άξονα χ, την ταχύτητα κατά μήκος του άξονα ψ και την ταχύτητα κατά μήκος του άξονα z. Κάθε μία από αυτές βέβαια τις συνιστώσεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά η χρονική παράγωγος της αντίστοιχης συνιστώσας του διανύσματος θέσης. dχ dt στο I, dψ dt στο J, dz dt στο K. Και μπορώ να συνεχίσω με τον ίδιο τρόπο να ορίσω το ρυθμό μεταβολής της ταχύτητας. Αυτή την ποσότητα την ονομάζω επιτάχυνση και τη συμβολίζω με το λατινικό γράμμα A. Πρόκειται για τη δεύτερη παράγωγο του διανύσματος θέσης ή αλλιώς την πρώτη παράγωγο της ταχύτητας. Χρησιμοποιώ το σύμβολο A για acceleration στα αγγλικά. Επίσης πρόκειται για διάνυσμα, άρα μπορώ να το αναπτύξω στο καρτεσιανό μου σύστημα, η συνιστόσα η I, η συνιστόσα η ψ, η συνιστόσα στην z διεύθυνση. Ένας άλλος συμβολισμός που θα χρησιμοποιήσω για χρονικές παραγόγους είναι η τελεία. Την ταχύτητα λοιπόν, η οποία είναι η χρονική παράγωγος του διανύσματος θέσης, μπορώ επίσης αυτή τη χρονική παράγωγο να τη συμβολήσω με μία τελεία από πάνω από το σύμβολο του διανύσματος θέσης. Αντίστοιχα, η επιτάχυνση είναι η παράγωγος της ταχύτητας και άρα μπορώ να τη συμβολήσω με μία τελεία πάνω από την ταχύτητα. Όμως η επιτάχυνση είναι επίσης η δεύτερη παράγωγος του διανύσματος θέσης και άρα μπορώ να τη συμβολίζω με δύο τελείες διανύσματος θέσης πάνω από το διάνυσμα θέσης. Ωραία. Οι μονάδες βέβαια της ταχύτητας και της επιτάχυνσης επίσης, αφού είναι παράγωγες ποσότητες, μπορούν να υπολογιστούν άμεσα από τις μονάδες του χρόνου και της απόστασης. Οι μονάδες της ταχύτητας είναι μέτρο ανά σεκόντ και η μονάδα της επιτάχυνσης είναι μέτρο ανά σεκόντ τετράγωνο. Αντίστοιχα, μπορώ να καταλαβαίνω την έννοια της μάζας, αντιλαμβάνομαι την έννοια της μάζας σαν ένα βαθμωτό μέγεθος αυτή τη φορά, το οποίο περιγράφει την ποσότητα ύλης. Η μάζα, για τη μάζα χρησιμοποιώ το σύμβολο M, mass στα αγγλικά, και οι μονάδες της είναι το γνωστό μας στο σύστημα, το διεθνές σύστημα, στο σύστημα SI, το γνωστό μας χιλιόγραμμο. Τέλος, την δύναμη την καταλαβαίνω σαν την έλξη ή την άποση που ασκεί ένα σώμα πάνω σε ένα άλλο. Είναι η δράση ενός σώματος, η έλξη ή η άποση ενός σώματος λόγω της ύπαρξης ενός άλλου σώματος. Προφανώς, η δύναμη είναι ένα διανυσματικό μέγεθος και συμβολίζεται με το λατινικό γράμμα F, force στα αγγλικά,
Έχω λοιπόν πλέον ορίσει όλες τις θεμελιώδεις βασικές έννοιες, οι οποίες έρχονται χωρίς απόδειξη, χωρίς βασικό αυστηρό ορισμό και στις οποίες βασίζονται όλες οι άλλες παράγωγες ποσότητες στην κλασική μηχανική. Θα τελειώσουμε όμως με μία απλούστευση, με μία έννοια η οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμη στην κλασική μηχανική, διότι μας βοηθάει να απλουστεύσουμε τον περίπλοκο κόσμο και να τον περιγράψουμε με ευκολία. Αυτή είναι η έννοια του υλικού σημείου, την οποία θα δούμε πάρα πολύ συχνά. Ορίζω σαν υλικό σημείο εκείνο το σώμα το οποίο έχει μεν μάζα, αλλά οι διαστάσεις του είναι αμεληταίες. Πρόκειται για μία απλούστευση η οποία θα μας βοηθήσει πάρα πολύ να αναπτύξουμε τη θεωρία μας.